Πόσο χρονών είσαι? Ρε μαλάκα, 3 μέτρα. 14. Ναι, 3 μέσα παίζει να έχουν πάρα πολλά όμως. 3 μέτρα. Τι 3? Πω μαλάκα, βρωμάει σκορδίλα. Έφεραν και τα λεφτά. Όπα ρε. Τι τρελάρες εσύ. Ωραία, Κάτσε. Όπα. πάρε τα κοίτα. Βάγκλο, ακούς? Δες εδώ. Λοιπόν, στο live, δες. Βάγκλο, Να πίνω. Δες. πάρ' την κοπέλα και σώστη. Εγώ πάω λίγο μια δουλειά. Πού να την... Λοιπόν, δείτε εδώ μάγκες. Μην κάτσε με... Κουβάλισε τα μία όλα, μπορείς? Τι όλα, πες σου κάτω. Να μου το δες εδώ. Πρόσεχε μη σου πέσουνε κάτω. Θα φας τουλάχιστον ένα, κάτσε να ανοίξω ένα. Λοιπόν, δείτε παιδιά πώς είναι το σκορδόψωμο. Τι μαλάκι. Και δεν είναι απλό σκορδόψωμο, έτσι είναι τυροσκορδόψωμο. Τυροσκορδόψωμο, ναι. Αυτό το μιλώ. Λοιπόν, βάζουμε λίγο εδώ την κάμερα. Στα κάτω γιατί σε βλέπουν να σου πέφτουν όλα. Δεν μπαίνει τίποτα εδώ. Έλα. Όχι κάτω εδώ ρε, εννοώ εδώ. Του λέω άστα κάτω και τα αφήνεις στο πάτωμα. Πειράζει, καθαρά είναι. Καθαρά είναι ρε. Λοιπόν. Δεν την περάσουμε. Λοιπόν, θα βάλουμε να φαίνονται εδώ στην κάμερα. Λοιπόν, Σατάμο, πρέπει να κάνεις το πρώτο βήμα Το τρελό και να πάρεις να φάσεις σκορδόψωμο γιατί φτάσουμε 10.000 like. Το τρελό κάνει. Τι μαλάκα. Τρελάσου. Μαλάκα τι. Βρωμάει ρε μαλάκα. Δεν μπορώ. Όχι, φτάσαμε. Παιδιά, γκρίνο, όντως βρωμάει. Δεν μπορώ. Φτάσαμε 10.000 like, πρέπει να το κάνεις. Δεν με νοιάζει, κάτι θα σε βγάλω και story. Τι όλα αυτά είναι αστόρια. Τρελός έτσι. Το έχεις. Τι λες, τρελάσου. Έτσι. Δεν παίρνουμε κάτι. Πρόσεξε μη σου πέσουνε. Δεν παίρνουμε κάτι. Ρε μαλάκα. Πάρε με μαλάκα. Ρε μαλάκα. Τι δουλειές. Ωραία, άστα κάτω, γιατί τα σηκώνεις. Τα θέλεις και τσιρό, αλλά. Τι τρελάκας εσύ ρε φίλε. Λοιπόν, Έχω μπλέξει εδώ. κάτσε εδώ. Το τρελό τι λένε εδώ. Κάτσε. Λοιπόν, είμαστε τώρα live. Ο Σατάμο θα φάει ένα από τα 10 σκορδόψωμά του. Δείξτε τα κιόλας. Κάτσε να σου το δείξω. Φαίνεται τρομερό, Τρομερό. Θα το φας. Δοκιμάσουμε. Άμα μου σε ξεράσω πάνω δεν φταίω. Το τρελό. Ωραία.